Μιχαίας, κεφάλαιον Α. Ο λόγος του Κυρίου ο γενόμενος προς Μιχαίαν τον Μορασθήτην εν τες ημέρες Ιωάθαμ, Άχαζ και Εζεκίου βασιλέων του Ιούδα, τον οποίον είδε περί Σαμαρίας και Ιερουσαλήμ. Ακούσατε πάντες οι λαοί, πρόσεχε γη και το πλήρωμα αυτής, κι ας είναι Κύριος ο Θεός μάρτης εις εσάς, ο Κύριος εκ του ναού του Αγίου αυτού. Διότι ιδού ο Κύριος εξέρχεται εκ του τόπου αυτού και θέλει καταβεί και πατήσει επί τα ύψη της γης. Και τα όρη θέλουσι να αναλύσει υποκάτω αυτού και οι κοιλάδες θέλουσι διασχιστεί. Ως κυρός από προσώπου πυρός και ως ύδατα καταφερόμενα εις κατήφορον. Δια την ασέβεια του Ιακώβ είναι απαντούτο και δια τας αμαρτίας του οίκου Ισραήλ. Τίς είναι η ασέβεια του Ιακώβ? Ουχή η Σαμάρια. Και τι είναι η υψηλή τόπη του Ιούδα? Ουχή η Ιερουσαλήμ. Δια τούτο θέλω καταστήσει την Σαμάριαν εις σωρούς λίθων αγρού, όπου φυτεύεται αμπελών, και θέλω κατακυλήσει τους λίθους αυτής στην κοιλάδα και ανακαλύψει τα θεμέλια αυτής. Και πάντα τα γλυπτά αυτής θέλουσι κατακοπή, και πάντα τα μισθώματα αυτής θέλουσι κατακαεί εν πυρή, και πάντα τα είδωλα αυτής θέλω εξαφανίσει. Διότι από μισθού πορνείας συνήγαγεν αυτά, και εις μισθών πορνείας θέλουσιν επιστρέψει. Δια τούτο θέλω θρηνήσει και ολολήξει, θέλω υπάγει εκδεδημένος και γυμνός. Θέλω κάμει θρήνων ως θώων και πένθος ως τρουθοκαμήλων. Διότι πληγή αυτής είναι ανίατος, διότι ήλθεν έως του Ιούδα, έφθασεν έως της πύλης του λαού μου, έως της Ιερουσαλήμ. Μη αναγγείλετε τούτο εις Γάθ, μη πενθήσετε πένθος. Εν βυθ Αφρά, κυλίστητη εις την κόνην. Διάβηθη η κάτοικος της Σαφύρ, έχουσα γυμνήν την εσχήνη σου. Η κάτοικος της Σανάν ας μη εξέλθει. Το πένθος της Βεθ Εζήλ θέλει λάβει από σας την αρχήν αυτού. Διότι η κάτοικος της Μαρόθ ελυπήθη δια τα αγαθά αυτής, επειδή κατέβη κακόν από του Κυρίου εις την πύλην της Ιερουσαλήμ. Κάτοικε της Λαχής ζεύξον την άμαξαν εις των ταχύν ύπων. Σύ η αρχή της αμαρτίας εις την θυγατέρα της Σιών, διότι εασέβειε του Ισραήλ εν σύ ευρέθησαν. Δια τούτο θέλεις δώσει έγγραφον ελευθερώσεως εις την Μορέσεθ Γάθ. Οι κάτοικοι του Αχζίβ θέλουσι ματαιώσει τας ελπίδας των βασιλέων του Ισραήλ. Θέλω ετιφέρει κληρονόμων Ισέ, κάτοικε της Μαρισά. Θέλει ελθεί έως Οδολάμ της δόξης του Ισραήλ. Φαλακρόθητη και κύρον την κεφαλή σου δια τα τέκνα σου τα τρυφερά. Πλάτινον την φαλακρότητά σου όσα ετός, διότι ηχμαλωτίστησαν από σου. Κεφάλαιον Β. Ουέ εις τους διαλογιζομένους ανομίαν και μηχανευομένους κακόν εν τες κλίνες αυτών. Μόλις φέγγει η αυγή και πράτουσιν αυτό, διότι είναι εν τη δυνάμει της χειρός αυτών. Και επιθυμούσιν αγρούς και λαμβάνουσι δια της βίας, και οίκους και αρπάζουσιν αυτούς. Ούτω διαρπάζουσιν άνθρωπον και τον οίκον αυτού, ναι άνθρωπον και την κληρονομίαν αυτού. Δια τούτο ούτω λέγει Κύριος. Ιδού εναντίον του γένους τούτου εγώ βουλεύομαι κακόν, εκ του οποίου δεν θέλετε ελευθερώσει τους τραχύλους σας, ουδέ θέλετε περιπατεί υπερηφάνος. Διότι ο καιρός ούτως είναι κακός. Εν τη ημέρα εκείνη θέλει ληφθεί παροιμία εναντίον σας, και θέλει θρηνήσει ο θρηνών με θρήνων και είπε: διόλου υφανίστημεν, ηλίωσε την μερίδα του λαού μου, πώς απεμάκρυνεν αυτήν απ' εμού. Αντί να αποδώσει διεμέρισε τους αγρούς ημών. Δια τούτο σύ δεν θέλεις έχει την βάλλοντας σχοινίων διακλήρων εν τη συνάξη του Κυρίου. Μη προφητεύετε οι προφητεύοντες, δεν θέλουσι προφητεύσει εις αυτούς. Η εσχήνη αυτών δεν θέλει απομακρυνθεί.
όσοι ο καλούμενος οίκος Ιακώβ εσμικρήθη το πνεύμα του Κυρίου, είναι τι αυτά τα επιτιδεύματα αυτού. Οι λόγοι μου δεν κάμνουσι καλόν εις τον ορθώς περιπατούντα, και πρώτερον ο λαός μου επανέστη ως εχθρός. Το επένδυμα μετά του χιτώνος αρπάζεται από τον διαβενόντων αφόβος, των επιστρεφόντων από του πολέμου. Τας γυναίκας του λαού μου εξώσατε από τον τερπνών αυτών οίκων, από τον τέκνον αυτών αφηρέσατε την δόξαν μου διαπαντός. Σηκώθητε και αναχωρήσατε, διότι αυτή δεν είναι η ανάπαυσή σας. Επειδή εμιάθη θέλει σας αφανίσει, μάλιστα εν σκληρό αφανισμό. Εάν της περιπατεί κατά το πνεύμα αυτού και λαλεί ψεύδι λέγον, θέλω προφητεύσει σε περιήνου και σίκερα, ούτως βεβαίως θελείστε ο προφήτης του λαού τούτου. Θέλω βεβαίως σε συνάξει όλων Ιακώβ, θέλω βεβαίως συλλέξει το υπόλοιπον του Ισραήλ. Θέλω θέσει αυτούς ομού ως πρόβατα της βοσόρας, ως πίμνιον εν μέσω της μάνδρας αυτών. Μέγαν θόρυβον θέλουσι κάμει εκ του πλήθους των ανθρώπων. Ο διαρριγνίων ανέβη έμπροσθεν αυτών, διέριξαν και διέβησαν δια της πύλης και εξήλθον δι' αυτής. Και ο βασιλεύς αυτών θέλει διαβεί έμπροσθεν αυτών, και ο Κύριος επικεφαλής αυτών. Κεφάλαιον Γ. Και είπα, ακούσατε τώρα αρχηγοί του Ιακώβ και άρχοντες του οίκου Ισραήλ. Δεν ανήκει σε εσάς να γνωρίζετε την κρίση? Οι μισούντες το καλόν και αγαπώντες το κακόν, οι αποσπώντες το δέρμα αυτών επάνωθεν αυτών και την σάρκα αυτών από τον οστόν αυτών, οι κατατρώγοντες έτη την σάρκα του λαού μου και εκδίδοντες το δέρμα αυτών επάνωθεν αυτών και συντρίβοντες τα οστά αυτών και κατακόπτοντες αυτά ως διαχύτραν και ως κρέας εν μέσω Λέβητος. Τότε θέλουσι βοήσει προς τον Κύριον, πλην δεν θέλει εισακούσει αυτούς. Θέλει μάλιστα κρύψει το πρόσωπον αυτού από αυτόν εν το καιρό εκείνο, διότι εφέρθησαν κακώς εις τας πράξεις αυτών. Ούτω λέγει Κύριος περί των προφητών, ήτινες πλανώσει των λαών μου, ήτινες δαγκάνοντες δια των οδόντων αυτών φωνάζουσιν ειρήνη, και αν της δεν βάλει τι στο στόμα αυτών, κηρύττουσιν εναντίον αυτού πόλεμον. Δια τούτο νίξ θελείστε εις εσάς αντί οράσεως και σκότος εις εσάς αντί μαντίας, και ο ήλιος θέλει δύσει επί τους προφήτας και η ημέρα θέλει συσκοτάσει επ' αυτούς. Τότε θέλουσι κατεσχυνθεί οι βλέποντες και θέλουσιν εντραπεί οι μάντις, και θέλουσι σκεπάσει τα χείλη αυτών πάντες ούτι, διότι δεν είναι απόκρισης Θεού. Αλλά εγώ βεβαίως είμαι πλήρης δυνάμεως δια του πνεύματος του Κυρίου και κρίσεως και ισχύος, δια να απαγγείλω εις τον Ιακώβ την παράβασιν αυτού και εις τον Ισραήλ την αμαρτίαν αυτού. Ακούσατε λοιπόν τούτο αρχηγοί του οίκου Ιακώβ και άρχοντες του οίκου Ισραήλ, ευδελιτώμενοι την κρίσιν και διαστρέφοντες πάσαν ευθύτητα. Οι οικοδομούντες την Σιών εν αίματι και την Ιερουσαλήμ εν ανομία. Οι άρχοντες αυτής κρίνουσι με δώρα και οι ιερείς αυτής διδάσκουσι επί μισθό και οι προφήτε αυτής μαντεύουσιν επί αργυρίο και επαναπαύονται επί των Κύριων λέγοντες. Δεν είναι ο Κύριος εν μέσω ημών? Κακόν δεν θέλει ελθεί εφ' ημάς. Δια τούτο η Σιών εξαιτίας σας θέλει αρωτριαστεί ως αγρός και η Ιερουσαλήμ θέλει γίνει σωρή λίθων και το όρος του οίκου ως υψηλή τόπη δρυμού. Κεφάλαιον Δέλτα. Και εν τες εσχάτες ημέρες το όρος του οίκου του Κυρίου θέλει στηριχθεί επί της κορυφής των ωραίων και υψωθεί υπεράνω των βουνών. Και λαοί θέλουσι σειραίοι εις αυτό, και έθνη πολλά θέλουσιν υπάγει και υπή. Έλθετε και ασαναβόμεν εις το όρος του Κυρίου και εις τον οίκον του Θεού του Ιακώβ, και θέλει διδάξει ημάς τα οδούς αυτού και θέλομεν περιπατήσει εν τες τρίβεις αυτού. Διότι εξ Ιών θέλει εξέλθει νόμος και λόγος Κυρίου εξ Ιερουσαλήμ. Και θέλει κρίνει αναμέσων λαών πολλών και θέλει ελέγξει έθνη ισχυρά έως εις μακράν. Και θέλουσι σφυριλατήσει τας μαχαίρας αυτών δια ηνία και τας λόγχας αυτών δια δρέπανα.
Δεν θέλει σηκώσει μάχαιραν έθνος εναντίον έθνους, ουδέ θέλουν μάθει πλέον των πόλεμων. Και θέλουν κάθιστε έκαστος υπό την άμπελον αυτού και υπό την σικήν αυτού. Και δεν θέλει υπάρχειο εκφοβών, διότι το στόμα του Κυρίου των δυνάμεων ελάλησε. Διότι πάντες οι λαοί θέλουν περιπατεί έκαστος εν το ονόματι του Θεού αυτού. Εμείς δε θέλομεν περιπατεί εν το ονόματι Κυρίου του Θεού ημών, εις τον αιώνα και εις τον αιώνα. Εν τη ημέρα εκείνη, λέγει Κύριος, θέλω συνάξει την χωλένουσαν και θέλω εισδεχθεί την εξωσμένην και εκείνην την οποίαν έθλιψα. Και θέλω κάμει την χωλένουσαν υπόλοιπον και την αποβεβλημένην έθνος ισχυρών. Και ο Κύριος θέλει βασιλεύει επ' αυτούς εν το ορίσιον από του νυν και έως του αιώνος. Και εσύ, πύργε του ποιμνίου, οχύρωμα της θυγατρός Σιών, εισέ θέλει ελθεί η πρώτη εξουσία. Ναι, θέλει ελθεί το βασίλειον εις την θυγατέρα της Ιερουσαλήμ. Γιατί τώρα κραυγάζεις δυνατά, δεν είναι βασιλεύς εν σύ? Ή φανίστη ο σύμβουλός σου, ώστε σε κατέλαβον οδύνες ως τικτούσεις? Κυλοπώνει και αγωνίζου θυγάτηρ Σιών, όσοι τίκτουσα. Διότι τώρα θέλεις εξέλθει εκ της πόλεως και θέλεις κατοικήσει εν αγρό και θέλεις υπάγει έως της Βαβυλώνος. Εκεί θέλεις ελευθερωθεί. Εκεί θέλεις εξαγοράσει ο Κύριος εκ της χειρός των εχθρών σου. Τώρα δε συνήχθησαν εναντίον σου έθνη πολλά λέγοντα, ας μειανθεί και ας επιβλέπει ο οφθαλμός ημών επί την Σιών. Αλλά αυτοί δεν γνωρίζουσι τους λογισμούς του Κυρίου, ουδέ εννοούσι την βουλήν αυτού, ότι συνήγαγεν αυτούς ως δράγματα αλωνίου. Σηκώθητη και αλώνιζε θυγάτηρ Σιών, διότι θελοκάμι το κέρα σου σιδηρούν και τα σοπλά σου θελοκάμι χαλκάς. Και θέλεις κατασυντρίψει λαούς πολλούς. Και θέλω αφιερώσει τα διαρπάγματα αυτών εις τον Κύριον και την περιουσίαν αυτών εις τον Κύριον πάσης της γης. Κεφάλαιον έψιλον. Συναθρίστητη τώρα εις τάγματα θυγάτηρ ταγμάτων. Έθεσε πολιορκίαν εναντίον ημών. Θέλουσι πατάξει τον κριτήν του Ισραήλ εν ράβδο κατά της Σιαγώνος. Και εσύ Βιθλεέμ Εφραθά, η μικρά ώστε να είσαι μεταξύ των χιλιάδων του Ιούδα, εξού θέλει εξέλθει σε με ανήρ, δια να είναι ηγούμενος εν το Ισραήλ, του οποίου εέξοδη είναι απαρχής από ημερών αιώνος. Δια τούτο θέλει αφήσει αυτούς έως του καιρού, καθόν η τίκτουσα θέλει γεννήσει. Τότε το υπόλοιπο των αδελφών αυτού θέλει επιστρέψει εις τους Ιούς Ισραήλ. Και θέλει σταθεί και επιμάνει εν τη ισχύ του Κυρίου, εν τη μεγαλειότητη του ονόματος Κυρίου του Θεού αυτού. Και θέλουσι κατοικήσει, διότι τώρα θέλει μεγαλυνθεί έως των άκρων της γης. Και ούτως θέλει είσαι ειρήνη. Όταν ο Ασσύριος έλθει στην γη ημών, και όταν πατήσει εις τα παλάτια ημών, τότε θέλομεν επεγείρει κατά αυτού 7 ποιμένας και 8 άρχοντας ανθρώπων. Και θέλουσι ποιμάνει την γη της Ασσυρίας εν Ροφέα και την γη του Νευρόδ εν τες εισόδης αυτού. Και θέλει ελευθερώσει μας εκ του Ασσυρίου όταν έλθει στην γη ημών και όταν πατήσει εν της ορίης ημών. Και το υπόλοιπον του Ιακώβ θελείστε εν μέσω λαών πολλών, ως δρόσος από Κυρίου, ως ρανίδες επί χόρτων, ώστις δεν προσμένει παρά ανθρώπου, ουδέ ελπίζει επί ιούς ανθρώπων. Και το υπόλοιπον του Ιακώβ θελείστε μεταξύ εθνών, εν μέσω λαών πολλών, ως λέον μεταξύ κτηνών του δρυμού, ως κύμνος μεταξύ ποιμνίων προβάτων, ώστις διαβαίνον καταπατεί και διασπαράτη και δεν υπάρχει ο ελευθερών. Η χείρ σου θέλει υψωθεί επί τους εναντίου σου και πάντες οι εχθροί σου θέλουν συνεκοπή. Και εν τη ημέρα εκείνη, λέγει Κύριος, θέλω εξολοθρεύσει τους ύπους σου εκ μέσου σου και θέλω απολέσει τα αμάξια σου. Και θέλω εξολοθρεύσει τα πόλεις της γης σου και κατεδαφίσει πάντα τα οχυρώματά σου. Και θέλω εξολοθρεύσει τα μαγείας από τη χειρό σου και δεν θέλεις έχει πλέον μάντης. Και θέλω εξολοθρεύσει τα γλυπτά σου και τα είδωλά σου εκ μέσου σου και δεν θέλεις λατρεύσει πλέον το έργο των χειρών σου.
και θέλω ανασπάσει τα άλση σου εκ μέσου σου, και θέλω αφανίσει τα σπόλη σου, και θέλω κάμει εκδίκησιν με τα θυμού και με τοργής επί τα έθνη τα οποία δεν μου εισήκουσαν. Κεφάλαιον σίγμα. Ακούσατε τώρα ό,τι λέγει ο Κύριος. Σηκώθη τη διαδικάστητη έμπροσθεν των ωραίων, και ας ακούσωσιν η βουνή την φωνή σου. Ακούσατε όροι την κρίση του Κυρίου, και εσείς τα ισχυρά θεμέλια της γης. Διότι ο Κύριος έχει κρίση μετά του λαού αυτού, και θέλει διαδικαστεί μετά του Ισραήλ. Λαέ μου, τι σοι έκαμα, και εις τι σε παρηνόχλησα, μαρτύρησον κατ' εμού. Διότι σε ανεβίβασα εκ γης Αιγύπτου, και σε ελύτρωσα εξ οίκου δουλείας, και εξαπέστειλα εμπροσθέ σου τον Μωυσήν, τον Ααρών και την Μαριάμ. Λαέ μου, ενθυμήθητη τώρα τι εβουλεύθη Βαλάκ ο βασιλεύς του Μωάβ, και τι απεκρίθη προς αυτόν Βαλάμ ο ιός του Βεόρ, από Σιτίμ έως Γαλγάλων, δια να γνωρίσετε την δικαιοσύνη του Κυρίου. Με τι θέλω ελθεί ενώπιον του Κυρίου, να προσκυνήσω ενώπιον του υψίστου Θεού? Θέλω ελθεί ενώπιον αυτού με ολοκαυτώματα, με μόσχους ενιαυσίους? Θέλει ευαρεστηθεί ο Κύριος εις χιλιάδας κρυών ή εις μυριάδας ποταμών ελαίου? Θέλω δώσει τον πρωτότοκόν μου δια την παράβασή μου, τον καρπόν της κοιλίας μου δια την αμαρτίαν της ψυχής μου? Αυτός σοι έδειξεν, άνθρωπε, τι το καλόν. Και τι ζητεί ο Κύριος παρά σου? Ημί να πράττεις το δίκαιον, και να αγαπάς έλεος, και να περιπατείς ταπεινός μετά του Θεού σου? Η φωνή του Κυρίου κράζει προς την πόλη, και η σοφία θέλει φοβήστε το όνομά σου. Ακούσατε τη ράβδον και της διόρισεν αυτήν. Υπάρχουν συνέτοιοι θησαυροί της ασεβίας εν το οίκο του ασεβούς, και το ελλειπές μέτρον των βδελικτών. Να δικαιώσω αυτούς με τας ασεβείς πλάστιγγας και με το σακείο των δολίων ζυγίων, διότι οι πλούσιοι αυτής είναι πλήρης αδικίας, και οι κάτοικοι αυτής ελάλησαν ψεύδι, και η γλώσσα αυτών είναι απατηλή εν το στόματι αυτών. Και εγώ λοιπόν πατάξας θέλω σε αδυνατήσει, θέλω σε ερημώσει εξαιτίας των αμαρτιών σου. Συ θέλεις τρώγει και δεν θέλεις χορτάζεστε, και η πείνα σου θέλεστε εν μέσω σου, και θέλεις φύγει αλλά δεν θέλεις διασώσει, και ό,τι διέσωσας θέλω παραδώσει στην ρομφέα. Συ θέλεις σπύρι και δεν θέλεις θερήσει, συ θέλεις πιέσει ελέας και δεν θέλεις αληφθεί με έλεον, και γλεύκος και δεν θέλεις ποιήνων, διότι εφυλάχθησαν τα διατάγματα του Αμρή και πάντα τα έργα του οίκου του Αχαάβ, και επορεύθητε εν τες βουλές αυτών, δια να σε παραδώσω εις αφανισμόν και τους κατοίκους αυτής εις συρριγμών, και θέλετε βαστάσει το όνειδος του λαού μου. Κεφάλαιον ζήτα. Ουέ είσαι με, διότι είμαι ως επικαρπολογία θέρους, ως επιφυλής τριγητού. Δεν υπάρχει βότρης δια να φάγει της. Η ψυχή μου επεθύμησε τας απαρχάς των καρπών. Όσιος απολέστη εκ της γης, και ο ευθύς δεν υπάρχει μεταξύ των ανθρώπων. Πάντες ενεδρεύουσι δια αίμα, κυνηγούσιν έκαστος των αδελφών αυτού μέχρις εξολοθρευμού. Εις το να κακοποιώσιν ετοιμάζουσι τας χείρας αυτών. Ο άρχον απαιτεί και ο κριτής κρίνει επί μισθό, και ο μεγάλος προσφέρει την πονηράν αυτού επιθυμίαν, την οποίαν συμπεριστρεφόμενοι εκπληρούσιν. Ο καλύτερος αυτόν είναι ως άκανθα, ο ευθύς οξύτερος φραγμού ακανθόδους. Η ημέρα των φυλάκων σου, η επίσκεψή σου έφτασε, τώρα θελείστε η αμηχανία αυτών. Μη εμπιστεύεστε εις φίλων, μη θαρείτε εις οικείων. Φύλατε τα στήρας του στόματός σου από τις συγκαθευδούσεις εν το κόλπο σου. Διότι ο Υιός περιφρονεί τον πατέρα, η θυγάτη ρεπανίσταται κατά της μητρός αυτής, η νύμφη κατά της πενθεράς αυτής. Οι εχθροί του ανθρώπου είναι οι άνθρωποι της εαυτού οικίας. Εγώ δεν θέλω επιβλέψει επί Κύριον, θέλω προσμείνει τον Θεόν της σωτηρίας μου. Ο Θεός μου θέλει μου εισακούσει. Μη εφραίνου εις σε με, η εχθρά μου. Αν και έπεσα θέλω σηκωθεί, αν και κάθισα εν σκότη, ο Κύριος θέλει στε φως εις με.
Θέλω υποφέρει την οργήν του Κυρίου, διότι ημάρτησα εις Αυτόν, έως σου διαδικάσει την δίκη μου και κάμει την κρίση μου. Θέλει με εξάξει εις το φως, θέλω ειδεί την δικαιοσύνη αυτού. Και θέλει ειδεί η εχθρά μου και εσχήνη θέλει περικαλύψει αυτήν, ή της λέγει προς εμέ, πού είναι Κύριος ο Θεός σου? Οι οφθαλμοί μου θέλουν συνειδεί αυτήν, τώρα θέλει είστε εις καταπάτημα ως ο πυλός των οδών. Καθήν ημέραν τα τείχη σου μέλου συνακτιστώσει, την ημέραν εκείνη θέλει διαδοθεί εις μακράν το πρόσταγμα. Την ημέραν εκείνη θέλουν συνελθεί έως εισέ από της Ασσυρίας και των πόλεων της Αιγύπτου και από της Αιγύπτου έως του ποταμού και από θαλάσσης έως θαλάσσης και από όρους έως όρους. Και η γη θέλει ερημωθεί εξαιτίας των κατοικούντων αυτήν, δια των καρπών των πράξεων αυτών. Πίμενε τον λαό σου εν τη ράβδο σου, το πίμνιον της κληρονομίας σου, το οποίον κατοικεί μεμονωμένον εν το δάση, εν μέσω του Καρμήλου. Ας νέμονται την Βασάν και την Γαλαάδ, καθώς εν τες αρχαίες ημέρες. Καθώς εν τες ημέρες της εξόδου σου εκ γης Αιγύπτου, θέλω δείξει εις αυτόν θαυμάσια. Τα έθνη θέλουν συνειδεί και θέλουν κατεσχυνθεί διαπάσαν την ισχύν αυτών. Θέλουν επιθέσει την χείρα επί το στόμα, τα ότα αυτών θέλουν κοφωθεί. Θέλουν γλύφει το χώμα ως όφης, ως τα ερπετά της γης θέλουν σύρεστε από τον τρυπών αυτών. Θέλουν εκπλαγεί εις Κύριον των Θεών ημών και θέλουν φοβηθεί από σου. Τις Θεός ομοιός σου, συγχωρών ανομίαν και παραβλέπων την παράβαση του υπολείπου της κληρονομίας αυτού. Δεν φυλάτει την οργήν αυτού διαπαντός, διότι αυτός αρέσκεται εις το έλεος. Θέλει επιστρέψει, θέλει ευσπλαχνιστεί ημάς, θέλει καταστρέψει τα ανομίας ημών και θέλει ρίψει πάσα στα αμαρτίας αυτών εις τα βάθη της θαλάσσης. Θέλει εκτελέσει αλήθειαν εις τον Ιακώβ, έλεος εις τον Αβραάμ, καθώς όμωσας εις τους πατέρας ημών από των αρχαίων ημερών.